Πού ήσουν ρε Κίτσο? Άντε και άργησες γαμώτο μου γαμώτο. Και είμαι και excited να σου πω τα νέα. Άντε, λοιπόν, περίμενε, πάω να βάλω κάτι καλύτερο και έρχομαι να στα πω επίσημα. Άντε ρε Κίτσο. Λοιπόν, ελπίζω να μην βαρέθηκες που περίμενες. Σου έδειξα και λίγο εδώ γύρω από το στούντιο. Θα σου πω λοιπόν στα γρήγορα πώς ξεκίνησε αυτή η ιστορία πριν από 1 μήνα εδώ μέσα. Ήρθα λοιπόν, τα βάλα όλα κάτω να τα ξεκινήσω για το pre-mastering. Ψάχνω να βρω τον Τσίκο, πουθενά ο Τσίκος. Πού είναι ο Τσίκος, drums, ρε παιδιά, δεν γράψαμε drums. Δεν γράψαμε drums, κάπου εκεί πίσω ήσαν. Έψαχνα λοιπόν εδώ μες στη ζούγκλα να βρω τον Τσίκο. 1 μήνα αργότερα τον βρήκα και όπως ξέρεις ξεκίνησα, πήγα στο Σίδνεϊ για 3 μέρες, βιολιά την πρώτη, οδοντογιατρούς τη δεύτερη, mastering την τρίτη. Θα τα δεις. Κοίτα λοιπόν πώς ξεκίνησε η πρώτη μέρα στο Σίδνεϊ. Στου Μπερνόπουλου το σπίτι. Άλλο τρελοκομείο εκεί. Κοίτα Κιτσάκι μου να δεις τι γίνεται εδώ πέρα στην Αυστραλία. Άντε. Και θα τα πούμε σε λίγο. There it is. Κίτσο! Δεύτερη μέρα. Βιολιά. Αλλά πριν τα βιολιά, ο οδοντογιατρός. Θα σου δείξω κάτι φωτογραφίες και θα καταλάβεις τι εννοώ. Laughing gas man. Laughing gas man. Laughing gas man. Έτσι λοιπόν φτάσαμε στην κρίσιμη μέρα, 1η του μηνός, 1st of June man, mastering at King William's Mastering Suite. Θα δεις πώς ξεκίνησε η μέρα. Ένα μικρό δείγμα και θα τα ξαναπούμε σε λίγο. Πάντως η μέρα ήταν καλή από την αρχή. Και Κιτσάκι μου, εγώ νομίζω ότι we kicked ass, man. Kicked ass, man.
I do a little tour for Kimon. Και κάπως έτσι τελείωσε η μέρα στο mastering. Δες το τέλος όμως της μέρας του mastering. Πριν πάω στα γενέθλια του Μπερνόπουλου, πριν πάω, γιατί μετά είπαμε. Kimona, we just finished mastering at King William's mastering suite. We think we did really good. We think your album sounds good, but I better let King William say something to you. Here he is. Hello, I'm going to take you on a little tour to just show you something that's part of the whole process, which you'll be getting to see fairly soon. Oh, that's not very exciting. It's this. Where is it? Here we are. The front of the... I hold it for you, William. It's alright. The front of the... Well, it's not the front of the CD, but it's the front of my CD. Anyway, we're just about to prepare them. The CD is burning. I'll show that to you in just a second. I hope this is all not too wild camera work, but if you have a look there, I think you will be able to see. If I zoom in a little bit there. The dancing notes? Yes. It's burning, man, it's burning, it's burning. So your there master you go. is burning. It's a hot project. Anyway, I'm going to hand you back to the producer. He knows everything. Here he is. That was King William. Κίτσο μου, enjoy your album and give us a call and tell us what you think. Tell us what you think. Whether we can live. If we are fired or not. That's right. Αυτά. Γι' αυτό κουράστηκα. Και γι' αυτό σου μίλαγα σαν τρελός από το Σίδνεϊ. Τα είδες και μόνος σου. Ελπίζω να σ' αρέσει το δισκάκι μας. Και τι να σου πω, εάν άκουσες το δίσκο πριν δεις το Quick Time, εσύ έχασες. Εάν είδες αυτή την ταινία πριν ακούσεις το δίσκο σου, εσύ κέρδισες. Βάλ' το λοιπόν δυνατά, να είσαι καλά κιτσάκι μου, και πάρε με τηλέφωνο να μου πεις πώς σου φάνηκε. Ελπίζω να μην με απολύσεις, γιατί έκανα και μερικά πράγματα χωρίς να σε ρωτήσω. Good intention, man. Good intention. Λοιπόν, enjoy your album. Δεν σε κρατάω άλλο, γιατί θα έχεις αγωνία να το βάλεις. Αρκεί να μπει σε καλό στέρεο, σου είπα. Άντε, φιλάκια. Bye, man.